και κάνει βουτιά κανονικό. Βούτα κάτω. Πίσω, σέχω. Σέχω, βούτα. Βούτα, Ναι, άσο να πάει πιο ψηλά. πάμε. Έλα, βούτα. Πόσο είναι. Water 5, water 6. Πώς τα μετράνε αυτά, ρε? Δεν τα μετράνε. Τα μετράνε. Όχι, το free water solo, πώς το μετράνε? Έχει μια άλλη. Το θυμάμαι. Μέχρι να φύγει το νερό, την άκρη. Μετά αλαφρώνεις. Κάτσε, δεν να γίνει καλό. Καλά, εντάξει. Όχι δεν τάει να τρελάτε τέτοια. Έλα ρε πούστη, έχει κι άλλο. Βέβαια. Γιατί ρε φίλε, την είχες ανοίξει εσύ τη διαδρομή από εκεί? Ορίστε. Έλα. Θα βουτήξεις? Για πάμε γερά, κοίτα που πατάει ρε μαλάκα το κτίνος. Με το δαχτυλάκι ρε μαλάκα. Να σου πω, δεν τελειώνεις γιατί δεν σε βλέπω. Είσαι το κεφάλι. Αυτό ξέρει. Πάμε. Το 1. Καλή βουτιά. Ναι μαλάκα, τα έχω γράψει όλα σε βίντεο. Και underwater. Θες να σου κρατήσω να πας μία? Έλα. Εκεί αριστερά πάρ' το πουστάκι και βγαίνει με το πουστάκι τώρα. Μην κάψουμε την κάρτα, Κανονικά μην κάψουμε την κάρτα. Γρήγορα. Ανάποδο αυτό. Στάσου καλά στα πόδια. Έλα λίγο αριστερά το σώμα σου να πεις καλά. Μπράβο. Έλα σαν βατραχάκης. Εκεί αριστερά, απλώς αριστερά. Αριστερά έξω. Έξω ψηλά. Πιάσε με αντίχειρα εκείνο το ανάποδο που έπιανε. Ωραίος. Απλώς αριστερό από πάνω το κεφάλι σου. Όχι τόσο πέρα. Το έχεις στο αυτί σου δίπλα πιάσει. Πιάσε δίπλα, πιο χαμηλά πιάσει με το χέρι, το αριστερό. Έχει φοβερό τέτοιο. Έχω και βουτιά, Έλα χοντρέ. Σήκω χοντρέ. Βάλε και το άλλο χέρι. Από πάνω πιάνει τούμπανο. Εκεί που πιάνεις. Κάτω τον τάινο. Μπράβο. Βάλε και το άλλο. Βάλε και δαχτυλάκι να σταθείς κι εσύ. Ωραίος. Άντε άλλη μία. Πάρε πόδι. Δαχτυλάκι, σταυράκι. Έλα κοπελιά. Αυτά είναι. Πέτσε καλά, wow. Έχω και βουτιά. Έλα ρε μαν. Εκεί είχε ξεδράκι, βούτα. Εκεί δεξιά είχε ξεδράκι. Μια χαρά είσαι. Είναι 3 μέτρα εκεί που είσαι. 3 μέτρα. Αυτό θα έκανα. Πάμε.